Obiecjony merezberi, każde vreme to lidi, когато се применети, да си отивя осяби, Obiecjony merezberi, не трябва и не те, ти си за мен, си водка ми без те, за всеки ден. Ναι. Τι έγινε, τελείωσε? Αυτό είναι. Προς τα εδώ. Αυτό είναι στίχη μουσική δικό σου. Όχι, μου είναι είπες- ξένη στίχη. Ναι, η μουσική είναι δική σου. Όχι, όχι. Εδώ, Εγώ μόνο το τραγουδάω. Α, μόνο το ερμηνεύεις. τραγουδάω, ναι. Ωραία. Η εταιρεία αυτή, η Μινάς που μου λες ότι σε έχει στο δυναμικό της, έχει και άλλους τραγουδιστές ή μόνο εσένα? Έχει διάφορες. Είναι γνωστή? Με όλους έχει συνεργασία. Μάλιστα. Να σου πω, Γιώργο, είσαι σίγουρος ότι θέλεις να το παλέψεις να γίνεις τραγουδιστής? Ναι, Πιστεύεις ότι έχεις καλή φωνή? πιστεύω, ναι. Αυτό τι είναι που σε κάνει να το πιστεύεις, ότι ο κόσμος σε ζητάει και σε θέλει? Σου έχει περάσει από το μυαλό ποτέ ότι μπορεί να θέλουν να σε ακούνε γιατί έχεις περίεργη φωνή και όχι ωραία? Άμα έχεις ταλέντο θα προχωρήσεις κανονικά. Εσύ τώρα αισθάνεσαι ότι έχεις ταλέντο, Γιώργο? Ναι. Ποιος σου έχει πει, Γιώργο, ότι έχεις ταλέντο? Έχω επιτυχία. Μάλιστα. Έχεις ταλέντο σε ένα συγκεκριμένο τρόπο ερμηνείας. Ναι. Μάλιστα. Υπάρχει κι άλλο τραγούδι που μας έχεις φέρει? Έχω ετοιμάσει, ναι. Δικό σου? Όχι, όχι. Ελληνικό? Ελληνικό, ναι. Στίχη, μουσική? Δικό σου? Όχι, μόνο το ερμηνεύω. Πολύ ωραία. Για να ακούσουμε και το επόμενο. Si vodka mi beste. за всеки ден. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου κι ας το πλήρωσα χιλιάδες κάθε δάκρυ σου. Στη φωτιά θα ρίξω τις αχαριστίες σου να καούν εσύ κι αυτές και οι αμαρτίες σου να καούν, να καούν, να καούν. Έκανα το λάθος που σε πίστεψα κι όλη τη ζωή μου την αχρήστεψα. Μου πουλούσες ψέμα και δεν είχες αίμα, μα που να το φανταστώ. Μια δεκάρα δεν αξίζει η αγάπη σου κι ας το πλήρωσα χιλιάδες δάκρυ σου. Μπράβο, Γιώργο.